Και η τελευταία διέλευση του αγώνα, ο Μιχάλης Σταυρίδης με συνοδηγό τον Ανέστη Κωνσταντινίδη και το Peugeot 106 Rally, το πιο αδύναμο μάλλον αυτοκίνητο του αγώνα, μια και ήταν ε1, τερμάτισαν στην 10η θέση της γενικής κατάταξης και 8η στην F2. Η κατηγορία τους βέβαια δεν προσμετρούσε και αυτόν. Κερκίδα ρε! Κερκίδα!